Στράβα, Ευτέρη. Στράβα έρχεται να την παίρνεις. Τέλεια! Δεν Κοίτα πού πάει η χελονίτσα. Δεν κάθεται. Έλα ρε, έβγαλε και το κεφαλάκι της. Και τώρα ξαναβούτυξε, κοίτα πάει κάτω πάλι. Πάει να βρει να φάει τίποτα. Ωραία η χελονίτσα. Τώρα φοβάται μωρέ, έχει πολύ κόσμο. Θα ξαναβγεί τώρα, κοίτα. Τι κάνω. Νάτι. Νάτι, να. Ξαναβγαίνει. Σαν κροκόδιλος μοιάζει από μακριά. Ωραία. Θα τη φας τη χελώνα, θα τη φας. Θα ξαναβγεί, έρχεται σε εμάς. Έρχεται κοντά μας. Χελονίτσα, σ' αγαπάμε. Τράβηξε ωραία. Ό,τι προσφέρει. Εντάξει, βίντεο δεν τραβάς. Ναι. Κάτσε πως ξαναβγεί και είναι εδώ κοντά. Ωραία. Βγες Είδες που είναι χελονίτσα. τεράστια λίγο. Χελονίτσα, βγες λίγο. Πού πήγε, να εδώ είναι. Είναι εδώ από κάτω. Κοίτα που είναι η χελώνα. Βγες χελονίτσα. Έλα καλέ, μη φοβάσαι. Δεν μπορείς. Βγαίνει, πώς τη βλέπεις. Χελονίτσα. Είναι τώρα εδώ. Μη φοβάται που είμαστε από πάνω της. Ωπα, χέστε. Πάει παραπέρα και εδώ. Wow, κουνάει. Σε λίγο. Κάτσε να... Τι κολυμπάει έρχεται. Για κοίτα, μας έχει κανένας από πίσω. Δεν έχουμε κανένα. Έλα χελονίτσα να σε βγάλουμε. Πώς τη βλέπεις. Έλα καλέ. Έλα να σε δούμε κι εμείς. Πες δεν θα σε πειράξουμε, είμαστε καλοί. Ναι, τη βλέπω ότι είναι εκεί, αλλά... Θα σε πειράξουμε, χελονίτσα. Εντάξει. Το πέ. Δεν κατεβαίνει.